έχουμε σήμερα στα χέρια μας, η πιθανότητα του να υπάρχει πετρέλαιο ή φυσικό αέριο στην Κρήτη είναι της τάξης του 3 έως 4% μόνο. Μία γεώτρηση σε αυτά τα βάθη νερού κοστίζει 120 έως 150 εκατομμύρια δολάρια, άρα νομίζω ότι δεν είναι όριμο να πει κανείς ότι θα πάω να κάνω αυτή τη στιγμή μία γεώτρηση στην Κρήτη. Επομένως θέλει ψυχραιμία, να βλέπουμε τα σεισμικά που ήδη έκαναν οι Νορβηγοί, να τα αξιολογήσουμε, θα ξέρουμε κάποια περισσότερα πράγματα αν με ξαναρωτήσετε σε ένα χρόνο από σήμερα, να ξανακάνουμε σεισμικά και μετά από 5-6 χρόνια ίσως είμαστε όριμοι να βάλουμε μία γεώτρηση στην Κρήτη. Αν υποθέσουμε σήμερα ότι όλα πάνε καλά, ότι οι σεισμικές έρευνες πήγανε καλά και οι ενδείξεις που έχουμε είναι πολύ καλές, γιατί έχουμε και άλλες ενδείξεις που μας λένε ότι είναι καλή η περιοχή. Τα λασποϊφαίστεια που ακούγεται, οι διαφυγές αερίων, όλα αυτά είναι θετικές ενδείξεις. Μεγάλο πάχος σεισμάτων. Λοιπόν, ξανάρχομαι. Αν υποθέσουμε πάνε καλά, γίνει γύρω παραχωρήσεων το 2014 και την 1η Πρώτου του 2015 έρχονται και 5-6 εταιρείες στην περιοχή της Νότιας Κρήτης, γιατί για τα άλλα θα σας πω μετά. 5-6 εταιρείες, συνήθως τα πετρέλαια βρίσκονται 3 με 4 χρόνια, οι ανακαλύψεις γίνονται ιωτρήσεις και λέμε ότι μία ιώτρηση πετυχαίνει το στόχο της στον 4ο χρόνο. Και βρίσκουμε μία ανακάλυψη νότια από την Κρήτη. Είμαστε στο 18 με 19. Τότε πρέπει αυτό να περιχαραχθεί, να επιβεβαιωθεί, που θα πάρει 1 με 2 χρόνια. Να γίνουν τα προγράμματα εκμετάλλευσης, όλα αυτά, τι ιδιοτερήσεις θα γίνουν επιπλέον, τι εγκαταστάσεις θα γίνουν, πού θα πάει το αέριο στην αγορά. Και θα ξεκινήσει η διαδικασία να γίνουν οι εγκαταστάσεις. Αυτά θα πάνε άλλα 6-7 χρόνια. Είμαστε στο 25 με 26. Αυτό σας το υπογράφω για την περιοχή της Νότιας της Κρήτης. Και εύχομαι να πάνε όλα καλά και να ζούμε και να το δούμε. Αλλά είμαστε στο 25 με 26. Είναι όλα πολύ πρόωρα αυτά που λέμε. Έχει πάθει μια ψύχωση η Ελλάδα. Τα αυτοκίνητα τρέχουν, το κράτος όχι. Και τα αυτοκίνητα τρέχουν τώρα περισσότερο γιατί οι τιμές της βενζίνης και της φορολογίας έχουν αποσύρει πολλά αυτοκίνητα από τους δρόμους και τα έχουν κλείσει στα γκαράζ. Οι Έλληνες πολιτικοί όμως σπανίως βιάζονται. Περιμένουμε, έχουμε δώσει προσφορές για το Open Door για τις περιοχές Πατραϊκού, Κατακόλου και Ιωαννίνων από τον Ιούλιο και έχουν περάσει 9 μήνες και ακόμα δεν έχουμε τα αποτελέσματα. Αυτός είναι πάρα πολύ μεγάλος χρόνος για την πετρελαϊκή βιομηχανία. Τα περιμένουμε πιο γρήγορα. Η βιομηχανία περιμένει την ΕΔΕΗ, τον κρατικό φορέα, ο οποίος νομοθετήθηκε τον Αύγουστο του 2011, έπρεπε να έχει γίνει τον Οκτώβριο του 2011 και 18 μήνες μετά ακόμα δεν έχει γίνει. Επομένως, να ένα γρήγορο που καθυστερούμε σαν κράτος. Αλλά όταν μια πετρελαϊκή εταιρεία πάρει τα δικαιώματα, θα περάσει τα 3-4 πρώτα χρόνια κάνοντας σεισμικά και γεωλογία και περιμένει κανείς ότι θα βάλει την πρώτη της γεώτρηση 4-5 χρόνια μετά. Και όταν, αν υποθέσουμε ότι είναι επιτυχής, που θα έχει μικρές πιθανότητες να είναι επιτυχής, θα πρέπει να αναπτύξει το κοίτασμα, να κάνει δηλαδή περισσότερες γεωτρήσεις, οπότε από τη στιγμή που ξεκινάς να ψάχνεις, μέχρι τη στιγμή που θα παράγεις το πρώτο πετρέλαιο ή φυσικό αέριο, δεν μπορεί να είναι λιγότερο, στην καλύτερη περίπτωση, από 7 έως 8 χρόνια. Το δημόσιο πρέπει να οργανωθεί. Πρέπει να φτιάξει το επιχειρηματικό περιβάλλον. Δεν είμαστε μόνοι μας στον κόσμο, γιατί συνήθως νομίζουμε ότι είμαστε μόνοι μας. Οι εταιρείες πετρελαίου πηγαίνουν σε πολλά μέρη του κόσμου, όπου προσφέρονται τεχνικά καλές περιοχές και ένα πολύ καλό περιβάλλον επιχειρηματικό, ή καλύτερο από εμάς, ή τουλάχιστον να διασφαλίσουν τα κέρδη τους. Εμείς δεν το έχουμε ακόμα αυτό. Οι διεθνείς εκεί που κάνουν αυτή τη δουλειά και αξιολογούν τις χώρες όσον αφορά την ελκυστικότητα γύρω από αυτό το θέμα, μας έχουν κατατάξει μερικές θέσεις πάνω από τον πάτο. 93η.
Έτσι γίνεται. Οπότε θέλει κόπον αυτό για να φτιάξει το περιβάλλον. Περνούμε μέσα από μια περίοδο κρίσης. Για να φέρεις επενδύσεις πρέπει να φτιάξεις και το περιβάλλον. Να είναι σταθερό, να είναι πιστευτό από τις εταιρείες. Αυτά θέλουμε σαν εταιρείες και με τις εταιρείες που συνεργάζομαι, αυτά θέλουμε. Λέει πώς θα πάμε στην Ελλάδα που δεν έχει ένα μόνιμο μηχανισμό. Να συζητήσουμε, να μπορέσουμε να συζητήσουμε, να μας εξηγήσουν τι γίνεται εκεί. Εμείς εδώ έχουμε επιτροπές γύρω από τα γραφεία υπουργών. Αυτό το πράγμα δεν είναι ελκυστικό, μάλλον είναι αποκρουστικό. Πρέπει, θεσμοθετήθηκε ο φορέας του Δημοσίου για αυτό το θέμα πριν 3 χρόνια, ο Επυπουργείας του Γιάννη του Μανιάτη, ο οποίος είναι και αυτός που έβαλε τη σφραγίδα του στην επανεκκίνηση. 3 χρόνια έχει θεσμοθετηθεί. Δεν έγινε τίποτε να χτιστεί, να στελεχωθεί και να προχωρήσει. Αυτό θέλουν οι άλλοι. Αυτό είναι αρνητικό. Μετά τα θέματα διαφάνειας ή αυτό που έχει μπει στο πετσί μας και το λένε στο εξωτερικό. Υπάρχει διαφθορά. Δεν τα θέλουν αυτά. Ιδίως οι αμερικάνικες εταιρείες. Περιμένουμε να φέρουμε τώρα σε αυτό το κλίμα τη Shell, μπορεί να θέλουμε να φέρουμε την Texaco πίσω, δεν θα έχουμε.